Παιδιά, έχω μπει στο στείλε Brainrot, στη βάση μου. Έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, το ξέρω. Και παιδιά, έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Τώρα εδώ έκανα event, τώρα τελείωσε σχεδόν. Και ελάτε απλά λίγο να σας δείξω τι έχω κάνει. Λοιπόν, όπως βλέπετε κάτω αριστερά, έχω 137,03 billions. Καλά μέχρι εδώ. Λοιπόν, πάμε λίγο στη βάση. Η βάση μου είναι διόροφη. Με λένε Πανόη 7 fan. Όποιος θέλει να με κάνει friend. Λοιπόν, έχω αυτό που λέγεται Bresses Tech Patipoom 225k το δευτερόλεπτο. Τραλαλίτα τραλαλά 125k το second. Ταρταρούγκα Σιστέρνα 250k το δευτερόλεπτο. Γκατανίνο Ναγιανίνο 218k το δευτερόλεπτο. Κοκοφάντο Ελεφάντο 12.500 το δευτερόλεπτο. Εσπρεσόνα Σινιόρα 490k το δευτερόλεπτο. Τίπι Τόπι Τάκο 75k το δευτερόλεπτο. Los Bombinitos 1,5 million το δευτερόλεπτο. Και παιδιά, όλα αυτά που σας δείχνω τα έχω κάνει σε 2 μέρες. Γιατί εγώ χθες άρχισα το στείλε Brainrot. Δηλαδή πριν 1 εβδομάδα. Απλά χθες πήρα όλα τα καλά. Τρενοστούζο Turbo 3000 150k το second. Εδώ βγήκε ένα μπομπομπίνι κουζίνι. Αλλά έχω πολύ καλύτερα. Ένα ξανά τύπι τόπι τάκο Brainrot Gold. Όπως όλα τα άλλα. 393k το δευτερόλεπτο. Και πάμε και λίγο πάνω, παιδιά. Γιατί πάνω είναι όλος ο χαμός. Που 3 έχω, απλά είναι χαμός από τα λεφτά. Λοιπόν, με ακούτε λίγο παρεξενευμένο γιατί όλα αυτά γίνανε σε 2 μέρες. Λοιπόν, πάμε. Και παιδιά, όποιος ξέρει τι γίνεται στο καινούριο event στο Grow a Garden με το Beanstalk, θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια γιατί εγώ δεν ξέρω. Λοιπόν, Ματέο 387k το δευτερόλεπτο. Λαβάκα Σατούρνο Σατουρνίτα Galaxy 1,9 million το δευτερόλεπτο. Secret κι άλλο Dul Galaxy 2,6 million το δευτερόλεπτο. Και παιδιά, όλα αυτά σε 2 μέρες. Το ξέρω, μπαγκάρι λίγο. Πάμε λίγο να σας δείξω και το rebirth. Θέλει 100 million, εντάξει τα έχω. Θέλει ένα φρίγκο καμέλο και ένα οραγκουντίν, ένα ανασύνη. Αλλά το κακό είναι ότι δεν έχω τόσα accounts για να βάλω όλα αυτά τα brainrots που έχω. Γιατί είναι γεμάτη η βάση μου. Και δεν ξέρω, παιδιά, θέλω να με βοηθήσετε κάπως στα σχόλια. Γιατί μου κολλάει αν το δείτε. Αυτό. Τώρα τέλειωσε οριστικά το event. Λοιπόν, ευχαριστούμε Σάμι, ευχαριστούμε και Τζάντελ για τα Brainrots και για τα Seeds και για τα πολύ ωραία όμως events. Τώρα θα πρέπει να σας αποχαιρετήσω, παιδιά. Αν θέλετε κι άλλα τέτοια βιντεάκια, κάντε like, subscribe, κουδουνάκι και να κάνετε το κουδουνάκι πάντα, παιδιά, σε όποιον σας αρέσει, για να βλέπετε όλα τα καινούργια βίντεο. Και γεια σας!